Οι παιδικές κατασκηνώσεις Αλεξάνδρα εδώ και χρόνια αγκαλιάζουν με πολύ αγάπη τους μικρούς εξερευνητές και τους βοηθούν να γνωρίσουν και να αγαπήσουν τον θαυμαστό κόσμο της φύσης. Το παιχνίδι, οι φιλίες, η ομαδικότητα, ο σεβασμός και η πειθαρχία μετατρέπουν την κατασκήνωση Αλεξάνδρα σε μια ξεχωριστή και μοναδική εμπειρία. Ελάτε να ζήσουμε στη φύση, να ανακαλύψουμε παραμυθένιους θησαυρούς, να διασκεδάσουμε με φανταστικά παιχνίδια και τέλεια σπορ. Ο αθλητισμός, το εκπαιδευτικό παιχνίδι, οι τέχνες, η ψυχαγωγία και οι διακοπές εδώ γίνονται ένα. Παιδιά, μήπως ήρθε η στιγμή να ζήσετε αυτή την αξέχαστη εμπειρία? Κτισμένο σε φυσικό περιβάλλον, κοντά στη Χαλκιδική και τη Θεσσαλονίκη και μόλις 4 χιλιόμετρα από την τουριστική ζώνη και την πόλη της Τούσλας στην Καβάλα, η Αλεξάνδρα αποτελεί την πιο φανταστική κατασκήνωση. Τόσο ο χώρος, όσο και οι άνθρωποι που εργάζονται δίπλα στα παιδιά προσφέρουν ζεστασιά και σιγουριά στους μικρούς μας εξερευνητές. Το πρόγραμμα είναι φτιαγμένο ώστε να χαρίσει στιγμές ξεγνιασιάς και μάθησης στους μικρούς μας φίλους. Η πιο γαλάζια παραλία των ονείρων σας. Μια απέραντη, ρηχή και ειδικά διαμορφωμένη παραλία με χρυσαφένια άμμο που λάμπει στον ήλιο αγκαλιάζει τα παιδιά. Η παραλία έχει βραβευθεί επίσης με τη γαλάζια σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τέλεια για παιχνίδια, beach volley, beach soccer. Εδώ τα παιδιά παίζουν με την ψυχή τους σε φανταστικά θαλάσσια παιχνίδια όπως μπανάνα και κανό, πάντοτε με ασφάλεια κάτω από το άγρυπνο μάτι του ναυαγοσώστη. Οι παιδικές κατασκηνώσεις Αλεξάνδρα εδώ και χρόνια αγκαλιάζουν με πολύ αγάπη τους μικρούς εξερευνητές ώστε να έρθουν κοντά στο θαυμαστό κόσμο της φύσης. Με την εμπειρία 15 χρόνων υποσχόμαστε ασφάλεια, εκπαίδευση και πραγματικές διακοπές για τους μικρούς κατασκηνωτές που γίνονται μια μεγάλη παρέα. Σε ένα υπέροχο καταπράσινο περιβάλλον που βγήκε από χαρούμενες παιδικές ιστορίες θα βρείτε 4 γήπεδα μπάσκετ, 1 γήπεδο ποδοσφαίρου με φυσικό χόρτο και 2 γήπεδα βόλεϊ. Το παιχνίδι, οι φιλίες και η ομαδικότητα κάνουν τη διαμονή στην κατασκήνωση Αλεξάνδρα μια μοναδική και αξέχαστη εμπειρία. Η κατασκήνωση διοργανώνει τουρνουά μπάσκετ και φούτμπολ με απονομή επάθλων, καθώς και τα προγράμματα προπόνησης ομάδων παιδών, προπαίδων και τζούνιορ. Στο καθημερινό πρόγραμμα περιλαμβάνονται εκδρομές και απίθανες δραστηριότητες, αθλητικές, ψυχαγωγικές, εκπαιδευτικές προτάσεις και extreme sports, καγιάκ, ράφτινγκ, flying box, όλα στον Αγκίτη ποταμό, αναρρίχηση, καταρρίχηση, τραμπολίνο, φουσκωτά, σκοποβολή, τοξοβολία, ποδηλασία, ιπασία. Ένας μαγικός υδάτινος κόσμος. Πισίνα, υδροτσουλήθρα, μαθήματα κολύμβησης και καταδύσεων, πάντοτε με ασφάλεια. Στην παρέα μας έχουμε πάντα και ένα ναυαγοσώστη.
negocio de contrabando. Y donde más toca hablar mal y se mete esa caña poseído por el ritmo ragatanga. Οι χώροι διαμονής των κατασκηνώσεων Αλεξάνδρα παρέχουν στους μικρούς τους φιλοξενούμενους όλες τις ανέσεις, έτσι ώστε να είναι η παραμονή τους μαγική και ονειρεμένη. Όλος ο χώρος είναι παραδεισένιος, με πολλά δέντρα και λουλούδια, φτιαγμένος για να παίζουν τα παιδιά μέσα στα χρώματα της φύσης. Η κατασκήνωση διαθέτει κηλικείο, μίνι μάρκετ, εστιατόριο και beach bar. Ο χώρος που μένουν τα παιδιά περιλαμβάνει σπιτάκια φτιαγμένα κατά του σεισμού και ειδική σκεπή που χαρίζει ζεστασιά και προστασία. Τουαλέτα, ντους, ξύλινα κρεβάτια με στρώματα για ιδανικό ύπνο, ντουλάπα, ψυγείο και τηλέφωνο, στοιχεία που εξυπηρετούν τις καθημερινές ανάγκες των παιδιών. Η προσεκτική επιλογή των ανθρώπων που δουλεύουν στην κατασκήνωση είναι βασικό συστατικό της επιτυχημένης πορείας μας μέχρι σήμερα. Άνθρωποι έμπειροι είναι δίπλα στα παιδιά, παρέχοντας πλήρη ασφάλεια. Η γνώση τους, αλλά και η αγάπη για το έργο τους στο παιδί, είναι τα κριτήρια επιλογής τους από τις πλέον κατάλληλες σχολές γυμναστικής, παιδαγωγικής ακαδημίας και του τμήματος νηπιαγωγών. Η αναλογία παιδιών ομαδαρχών είναι περίπου 10/1. Ο χώρος, απόλυτα προστατευμένος και περιφραγμένος, με ημερήσια φύλαξη της πύλης και νυχτοφύλακα, δημιουργεί ακόμα πιο ασφαλείς προδιαγραφές για τους μικρούς κατασκηνωτές. Στην ασφάλεια των παιδιών συγκαταλέγεται πάντα γιατρός και νοσοκόμα που βοηθούν με τις συμβουλές τους. Χτισμένο σε φυσικό περιβάλλον, κοντά στη Χαλκιδική και τη Θεσσαλονίκη και μόλις 4 χιλιόμετρα από την τουριστική ζώνη και την πόλη της Τούσλας στην Καβάλα, η Αλεξάνδρα αποτελεί την πιο φανταστική κατασκήνωση. Τόσο ο χώρος, όσο και οι άνθρωποι που εργάζονται δίπλα στα παιδιά, προσφέρουν ζεστασιά και σιγουριά στους μικρούς μας εξερευνητές. Το πρόγραμμα είναι φτιαγμένο ώστε να χαρίσει στιγμές ξεγνιασιάς και μάθησης στους μικρούς μας φίλους. Η βραδινή ψυχαγωγία περιλαμβάνει ελληνικές και διεθνείς μουσικές βραδιές, διαγωνισμούς χορού και τραγουδιού, σινεμά, beach party και άλλα. Για τα μεγαλύτερης ηλικίας παιδιά, το πρόγραμμα περιλαμβάνει βραδινές και απογευματινές εκδρομές στη διπλανή τουριστική πόλη της Τούσλας, στην παραλία Οφρινίου. Αλλά και προαιρετικές εκδρομές. Στο Αρχαίο Θέατρο των Φιλίππων, την Καβάλα και την παραλία Αμόλοφων Νέας Περάμου. Αρχαία Αμφίπολη, Μουσείο, Σπηλαίο Αλιστράτης. Θεσσαλονίκη, Λευκό Πύργο, Εμπορικό Κέντρο Κόσμος, Εκκλησία Αγίου Δημητρίου. Βεργίνα, Τάφη Μακεδόνων Βασιλέων, Μετέωρα, Μοναστήρια. Αθήνα, Ακρόπολης, Παρθενώνας, Πλάκα. Νησί της Τάσου. Μην ξεχάσετε!
Παιδιά, μην ξεχάσετε να πάρετε μαζί σας σεντόνια, μαξιλαροθήκες, πετσέτες, εσώρουχα, πιτζάμες, αθλητικές φόρμες, αθλητικά παντελόνια, μπλουζάκια, σόρτς, αθλητικά παπούτσια, κάλτσες, παντόφλες, μπουφάν, μαγιό, καπέλο, οδοντόβουρτσα, οδοντόκρεμα, χτένα, αντιλιακό, αντικουνουπικό και ένα μικρό ατομικό σάκο για εκδρομές. Μικροί μας φίλοι, οι κατασκηνώσεις Αλεξάνδρα αποτελούν τον πιο παραμυθένιο προορισμό για κάθε παιδί. Ελάτε να το ζήσουμε με κέφι και πολύ παιχνίδι. Θα χαρούμε πολύ να είστε κοντά μας για αξέχαστες και ξέχνιαστες διακοπές. Να ζήσουμε τις ομορφιές της φύσης και να παίξουμε τα πιο όμορφα καλοκαιρινά παιχνίδια.